Ενωμένοι οι Έλληνες δεν νικηθήκαμε ποτέ. Ήρθε η ώρα να πάρεις πίσω τα δικά σου και τα δίκαιά σου. Όλοι μαζί θα μπορέσουμε να αλλάξουμε τον κόσμο. Επιβάλλεται για τα παιδιά μας. Τα παιδιά μας κάποτε λέγαμε να βρεθεί κάποιος να τους βάλει φυλακή. Τώρα εσύ καλείσαι να το κάνεις. Έχεις τη δύναμη. Ο φασισμός γονάτισε μπροστά στον Έλληνα και εκεί πέθανε. Ο πλούτος είναι των ανθρώπων και αυτός θα πρέπει να το διαχειριστεί. Εσύ θα το κάνεις. Συμπολίτες μας, τα 600 δις είναι κατατεθειμένα από τον Αρτέμι Σόρα στο όνομα όλου του ελληνικού λαού. Είναι και δικά σου, διεκδίκησέ τα. Έλληνα, σου έκλεισαν τις επιχειρήσεις, σου παίρνουν το σπίτι, στέλνουν τα παιδιά σου στο εξωτερικό και βάζουν στην Ελλάδα ξένους. Ως πότε θα το ανέχεσαι? Έχεις τον πλούτο, έχεις τη δύναμη. Ενώσου, αμύθιτος και αποδεδειγμένος ο ελληνικός πλούτος. Πρέπει να ενημερωθείς, να ενεργοποιηθείς και να ενωθείς με τους συνέλληνές σου. Καλείσαι για μια φορά ακόμα να φέρεις την αλλαγή. Βγες από το Matrix. Δες την αλήθεια και ενώσου με τους συνέλληνές σου. Εμείς είμαστε εδώ για σένα. Μόνο αν έρθεις και εσύ όμως μπορούμε να νικήσουμε. Ενωμένοι οι Έλληνες δεν νικηθήκαμε ποτέ. Ήρθε η ώρα να πάρεις πίσω τα δικά σου και τα δίκαιά σου. Όλοι μαζί θα αλλάξουμε τον κόσμο. Επιβάλλεται για τα παιδιά μας. Κάποτε λέγαμε να βρεθεί κάποιος να τους βάλει φυλακή. Τώρα εσύ καλείσαι να το κάνεις. Έχεις τη δύναμη. Ο φασισμός γονάτισε μπροστά στον Έλληνα και εκεί πέθανε. Ο πλούτος είναι των ανθρώπων και αυτός θα πρέπει να το διαχειριστεί. Εσύ θα το κάνεις. Συμπολίτες μας, τα 600 δις είναι κατατεθειμένα από τον Αρτέμι Σόρα στο όνομα όλου του ελληνικού λαού. Είναι και δικά σου, διεκδίκησέ τα. Έλληνα, σου έκλεισαν τις επιχειρήσεις, σου παίρνουν το σπίτι, στέλνουν τα παιδιά στο εξωτερικό και βάζουν στην Ελλάδα ξένους. Ως πότε θα το ανέχεσαι? Έχεις τον πλούτο, έχεις τη δύναμη. Ενώσου, αμύθιτος και αποδεδειγμένος ο ελληνικός πλούτος. Πρέπει να ενημερωθείς, να ενεργοποιηθείς και να ενωθείς με τους συνέλληνές σου. Έλληνα, για μια φορά ακόμα καλείσαι να βγεις από το Matrix. Δες την αλήθεια και ενώσου με τους συνέλληνές σου. Εμείς είμαστε εδώ για σένα. Μόνο αν έρθεις και εσύ όμως μπορούμε να νικήσουμε.